Μήπως έχει έρθει αυτή η στιγμή της ημέρας? Ναι, φέρνω καφέ, πάμε. Καλώς ήρθατε στην καινούργια μας θεματική ενότητα Καφέ Στιγμή. Πάμε! Δεύτερο πρότυμα. Είπε ψέματα στους φίλους του ότι ήταν με μια άλλη ενώ ήταν μαζί μου. Μάλλον δεν είναι έτοιμος να πει στους φίλους του ότι βλέπει μια κοπέλα. Ότι βλέπει τη συγκεκριμένη κοπέλα δεν είναι έτοιμος. Εντάξει, μην το δικάσουμε τώρα που δεν είπε στους φίλους του ότι βγήκατε. Εσύ πώς το έμαθες πρώτα απ' όλα? Και γιατί δεν το ρώτησε εκείνη τη στιγμή. Τι φάση. Ξέρω εγώ, Μαρία με λένε. Hello. Μας έπιασε η μάνα της να είμαστε στο μπάνιο. Σκληρό. Η μάνα της κιόλας, εκτός έδρας ο φίλος. Άβολο, τυχαίνει ρε παιδί μου. Δεν ακούσεις την πόρτα εσείς? Του έστειλα να έρθει να δούμε ταινία και μου είπε: OK, αλλά να φέρω και την αδερφή μου μαζί. Νομίζω η αδερφική σχέση είναι καλό να είναι δυνατή μέχρι κάποιο σημείο. Λοιπόν, είμαστε μαζί ένα χρόνο και δεν με έχει καλέσει ποτέ σπίτι του. Να ανησυχήσω. Να ανησυχήσεις για το αν έχει σπίτι, ας πούμε. Το κοινό μας τι λέει, πρέπει να ανησυχεί. Έχει σήμερα γενέθλια ο πρώην μου. Λέω να του στείλω τις ευχές μου. Να του στείλει τι ευχές σου. Βέβαια, βασισμένο σε αληθινά γεγονότα. Μην ξεκινήσετε αυτά που είχατε κάποτε όσο ήσασταν σε σχέση. Εσύ που αποκαλούσαν στον άλλον, τσουπινινόλι μου και αργουδάκι μου και. Πες του, Γιώργο, χρόνια πολλά. Ό,τι καλύτερο σου εύχομαι. Είπαμε να κάνουμε μαζί κάτι του Αγίου Βαλεντίνου και τελικά ακύρωσε γιατί λέει έχει 3 αγώνες μπάλα και θα ράξει με τους κολλητούς. Απαράδεκτο. Συγγνώμη, δεν σε έχει πιάσει το κλίμα που πας όλες τις καφετέρειες και είναι με μπαλονάκια, με καρδούλες. Τόσο ενθουσιασμός για αυτή τη μέρα. Δώρα, λουλούδια, όλα τα καλά. Αυτά, τελειώσαμε για σήμερα. Στείλτε μας τα δικά σας σχόλια από κάτω, άμα θέλετε να διαβάσουμε το μήνυμά σας και να το συζητήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Καφέ Στιγμή. Θα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.